with Pixel, Stingy and Trixie too. They're gonna have a blast together. Go, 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 get a lazy town. It's the start of a brand new day. Things are upside down here in Lazy Town. Adventure's just a moment away. Καλώς ήρθατε στην τεμπελοχώρα. Στίνκι, δώσε μου και εμένα λίγο popcorn. Καλά, θα μπορούσα να σου δίνω λίγο, αλλά είναι δικό μου. Στίνκι, δώσε μου λίγο popcorn. Στίνκι, θέλω κι εγώ. Τέλος παιχνιδιού. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Κάτι που κάνουμε συχνά. Θα παίξουμε πάλι. Αλήθεια? Δεν μπορείς να πιστέψεις τι της είπε. Δήμαρχε Μίνσγουαλ, για το όνομα του Θεού. Μις Μπιτζιμπάντι, συγχωρήστε με παρακαλώ. Όχι, γιατί προκαλείτε πανικό με ένα ξεσκονόπανο. Ως δήμαρχος της τεμπελοχώρας πρέπει να προλαβαίνετε προβλήματα. Όχι να τα προκαλείτε, κύριε. Να, σήμερα είναι η μέρα που η ανιψιά μου η Στέφανη θα έρθει να μείνει μαζί μου. Κοιτάξτε τη φωτογραφία της. Αυτή εκεί είναι χαριτωμένη. Ναι. Μα δεν ξέρετε τίποτα από ανατροφή παιδιών εσείς. Πώς δεν ξέρω. Κάθονται όλη μέρα μέσα παίζοντας βίντεο παιχνίδια. Κάνε στην άκρη, έλα, κάνε στην άκρη, κάνε στην άκρη. Τρώνε γλυκά. Ναι, σωστά, έχετε δίκιο. Πάντως, χρειάζεστε κάποια βοήθεια. Κρατήστε σημειώσεις, γιατί έχετε πολλά να μάθετε. Τα παιδιά χρειάζονται πολύ φροντίδα. Τα παιδιά. Και πρέπει να ξεκουράζονται. Τα παιδιά χρειάζονται. Τι ήταν το πρώτο που είπατε? Πολύ φροντίδα. Ναι, ναι. Νόστιμο! Για να ρίξουμε μια ματιά. Αχα. Τέλεια! Είναι ακριβώς όπως εγώ, ο Ρόμπι Ρότεν, που το σχεδίασα. Η τεμπελοχώρα είναι η πιο τεμπελική χώρα σε όλο τον κόσμο. Και θα παραμείνει έτσι. Και το εννοώ βέβαια. Πότε θα έρθει εδώ? Είναι ώρα. Όπου να είναι θα είναι εδώ. Γεια σου, Στέφανη! Εδώ είμαι, Στέφανη. Καλώς ήρθες. Γεια σου, καλέ μου θεία. Είμαι τόσο χαρούμενη που ήρθα. Κι εγώ χαίρομαι που είσαι εδώ. Θα περάσουμε πολύ ωραία. Πώς ήταν το ταξίδι? Μια χαρά. Μου αρέσει να ταξιδεύω με τρένο. Λοιπόν, πάμε να σου δείξω το σπίτι. Θα πάρω εγώ τις βαλίτσες. Όχι, δεν πειράζει. Θα τις πάρω εγώ. Δυνατό κορίτσι. Λοιπόν, αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Ναι, δεν ξέρεις πόσο χαίρομαι που ήρθες. Πω, θεία. Είναι πολύ όμορφο μέρος. Νομίζω ότι θα μου αρέσει πάρα πολύ. Τι μυρίζει έτσι? Να πάρει. Έφτιαχνα ένα κέικ για τη Miss Μπιτζιμπάντι. Μπιτζιμπάντι? Αλλά μάλλον τα έκανα όλα άνω κάτω. Έλα να σου δείξω που είναι το δωμάτιό σου. Βολέψου σαν το σπίτι σου και ξεκουράσου. Δεν είμαι κουρασμένη. Αλήθεια? Αλήθεια. Αυτό που θα ήθελα είναι να πάω έξω να παίξω. Εντάξει, παίξε λοιπόν. Να παίξω χαρτιά.
Σου εύχομαι καλό καλοκαίρι. Διασκεδάζεις, Στέφανη? Δώσε μου μια τράπουλα ακόμα και θα σου χτίσω ολόκληρη πολυκατοικία. Ω, το κέικ μου, αμάν. Φαίνεται υπέροχο κέικ, Θεέ. Ω, ναι, βλέπεις, δεν είναι υπέροχο. Ω, πού πας με την μπάλα? Θα πάω έξω να βρω κάποιο παιδί να παίξουμε. Ω, παιδί να παίζει στην τεμπελοχώρα. Πολύ καλό αυτό. Δεν παίζει κανείς εδώ. Τι? Μα και βέβαια, κανείς δεν παίζει έξω. Τι θα γίνει αν συμβεί κάτι τρομερό, αν παίξεις πάρα πολύ και τελικά κουραστείς? Τι θα γίνει? Εγώ θα πάω έξω να παίξω. Σε παρακαλώ, να προσέχεις. Ποια είσαι εσύ, μήπως έχεις κανένα γλυκό? Όχι. Είμαι η Στέφανη. Μου αρέσει η στολή σου. Λοιπόν, είμαι ο Ζίγκη και μου αρέσουν τα γλυκά. Το κατάλαβα. Πού παίζουν τα παιδιά στην τεμπελοχώρα? Παιδιά που παίζουν στην τεμπελοχώρα. Πολύ αστείο, Στέφανη. Τι? Όχι, σοβαρά. Πού είναι τα άλλα παιδιά και πού παίζετε? Ποια είναι αυτή? Και τι είναι αυτά που λέει? Κανείς δεν παίζει στην τεμπελοχώρα. Από Δευτέρα ως Παρασκευή βλέπουμε τον Μπίξελ να παίζει βιντεοπαιχνίδια και εγώ τρώω γλυκά. Και η Τρίξη παίρνει τα γλυκά μου και τα κρύβει. Και ο Στίνκι έχει ένα σωρό γλυκά, αλλά δεν τα μοιράζεται. Και εγώ τρώω κι άλλα γλυκά. Αυτό κάνετε? Καλά, καμιά φορά τρώμε κέικ, ναι. Το κέικ είναι καλό, δεν λέω, αλλά δεν παίζετε καθόλου. Όχι, δεν μας αρέσει να παίζουμε. Και τώρα ξουτ. Άιντε, φύγε σπίτι, γρήγορα. Παιχνίδια. Αν πάμε να παίξουμε, πότε θα τρώμε τα γλυκά μας? Αυτό είναι σοβαρό. Για κάτσε, μιλάει με τον Ζίγκη. Ο Ζίγκη λατρεύει τα γλυκά. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Παραλίγο. Θέλεις να έρθεις να γνωρίσεις τα άλλα παιδιά? Ναι, φυσικά. Είναι όλοι τους μαζεμένοι εδώ δίπλα, έλα. Τι, μα πού πηγαίνουν? Έλα λοιπόν. Εδώ είναι όλοι. Γεια σας παιδιά, παιδιά, μαντέψτε. Όχι τώρα, Ζίγκη, έχω δουλειά. Μα ήθελα να σας γνωρίσω. Ζίγκη, σου είπα όχι. Μίξελ, θα χάσεις το παιχνίδι. Δεν πειράζει. Είναι... Ποια είναι? Γεια, είμαι η Στέφανη, η ανιψιά του Δημάρχου. Είμαι από άλλη πόλη. Τι είναι αυτό που κρατάς στο χέρι σου? Μια μπάλα ποδοσφαίρου. Θέλετε να πάμε να παίξουμε? Ναι. Εμείς το παίζουμε αυτή τη στιγμή. Ναι. Όχι στην τηλεόραση, εννοούσα να πάμε έξω. Δεν βγαίνετε ποτέ έξω να παίξετε? Όχι, δεν... Είναι υπέροχο να παίζεις ποδόσφαιρο έξω. Ξέρεις, να τρέχεις και να πηδάς τον ήλιο και τον καθαρό αέρα. Τον καθαρό... Ναι! Τι πράγμα? Δεν έχετε παίξει ποτέ με μπάλα ποδοσφαίρου? Όχι ποτέ. Δεν έχετε πιάσει μπάλα? Όχι. Ελάτε, ακολουθήστε με. Εντάξει, πάμε παιδιά, πάμε. Have you ever skipped rope? Have you never played ball? Never jumped around? Have you never danced at all? Skipping rope left to right, Το κάνει γρήγορα. crossing over and back. Φοβερό. The ball on your head Πρέπει να είναι δύσκολο. Τέλειο. needs chest and feet. You gotta listen to me. Can't you see that life is full of games? And they make you feel so happy. You know they make you wanna fly. So play games all your life. Jumping forward and back. Μπορώ να το κάνω. Now try it, reverse.
Είναι ο Ρόμπι Ρότεν. Ποιος είναι αυτός? Ο πιο τεμπέλης, ο πιο στριφνός, ο πιο βαρετός, ο πιο αργόσχολος κάτοικος της τεμπελοχώρας. Ευχαριστώ. Δεν ξέρεις πόσα χρόνια εξασκούμε. Λοιπόν, τι είναι αυτό? Μια μπάλα. Θα παίξουμε μπάλα. Θα παίξετε? Το θες αυτό? Ναι. Αν σου το δώσω θα φύγεις από εδώ πέρα. Έχω φύγει κιόλας. Κοίτα τι έχω εδώ. Ένα νέο βιντεοπαιχνίδι. Φτάνει τις 500 πίστες. Όχι, 600 συν έξτρα μπόνους. Wow! Πάω σπίτι τώρα να παίξω. Αλήθεια? Πάω Για σπίτι να σένα το παίξω. πήρα. Περίμενε! Γύρνα πίσω! Είναι δικό μου! Δικό μου! Δικό μου! Έχεις ακούσει ποτέ το θόρυβο που κάνει μια μπάλα όταν σπάει ένα παράθυρο? Θες να ακούσεις? Ναι. Δεν έχεις κάμια ελπίδα. Γιατί δεν κάθεσαι ήσυχη χωρίς να κάνεις τίποτα σαν καλό κοριτσάκι?